Σκληρές δοκιμασίες με ισχυρές δόσεις αδρεναλίνης θα ζήσουμε στο βίντεο που ακολουθεί. Οι μελλοντικοί ηγέτες του στρατού Ξηράς, σήμερα σπουδαστές της Σχολής Ευελπίδων, παίρνουν μια γεύση από τη δράση των ειδικών δυνάμεων ασκούμενοι με τους άντρες της Ζήτα Μοίρας αμφίβιων καταδρομών. Αστραπιαία ταχύτητα, αφάνεια, ακρίβεια και συντονισμός είναι τα ουσιαστικά στοιχεία μιας αμφίβιας ειδικής επιχείρησης, όπως αυτές που είναι σε θέση να φέρουν εις πέρας οι άνδρες των ειδικών δυνάμεων. Στη δοκιμασία αυτή υποβλήθηκαν πρόσφατα οι τριτοετής Ευέλπιδες στο πλαίσιο της εκπαίδευσής τους σε θαλάσσιο περιβάλλον, με σκοπό την εξοικείωσή τους σε αμφίβιες ειδικές επιχειρήσεις που διεξάγουν οι ειδικές δυνάμεις του στρατού Ξηράς. Η εκπαίδευση εδώ είναι καταλυτική όσον αφορά την επιλογή του όπλου στο οποίο θα πάνε με την αποφύτισή τους, και εάν οι εμπειρίες τους είναι καλές, σίγουρα συνηγορούν στο να επιλέξουν κατόπιν υπηρέτησης ειδικές δυνάμεις. Για 4 εβδομάδες στη Ζήτα Μοίρα αμφιβίων καταδρομών συνδράμει με στελέχη και μέσα όσο αφορά την εκπαίδευση των Ευέλπιδων τρίτης τάξεως. Διανύουμε τη δεύτερη εβδομάδα. Έχει περατωθεί η πρώτη εβδομάδα εκπαιδεύσεως, στην οποία η Μοίρα αμφιβίων καταδρομών, η Ζήτα ΜΑΚ, προσέφερε προσωπικό και μέσα σε εκτέλεση βολών με νυχτερινά όργανα παρατήρησης και σκοπεύσεως και εκτέλεση μερίσιων βολών με τη φέκια τύπου 556 και τη φέκια τύπου Μπάρετ. Οι νέοι σπουδαστές της Σχολής Ευελπίδων είχαν την ευκαιρία να ζήσουν τη μοναδική εμπειρία να βρεθούν στη θέση των βατραχανθρώπων που ηγούνται μιας επιχείρησης ανακατάληψης. Πραγματοποίησαν αθέατη προσέγγιση και έξοδο σε εχθρική ακτή για να εκτελέσουν αναγνώριση. Και παρά τις χαμηλές θερμοκρασίες της θάλασσας κατά τη χειμερινή περίοδο, τα πήγαν άψογα. Ήταν μια πρωτόγονη εμπειρία για μένα, καθώς βρέθηκα μέσα στο καταχείμωνο σε μια θάλασσα 13 βαθμών, αλλά με τη βοήθεια της στολής που φορέσαμε πιστεύω δεν είχαμε πρόβλημα. Έτοιμος. Πάμε. Πιάσ' το όπλο και τη μάσκα. Ωραία, έφυγες. Ήταν ένα από τα δικήματα που έπρεπε να κάνουμε, το είδαμε, το γνωρίσαμε και πλέον το έχουμε δοκιμάσει και αυτό. Οι Ευέλπιδες πραγματοποίησαν έξοδο στην ακτή από φουσκωτά σκάφη και έφοδο προκειμένου να καταλάβουν κέρυες θέσεις υπό την κάλυψη στοιχείων πολυβόλων που παρήχαν πυρά υποστηρίξεως. Σε αυτή τη φάση βρέθηκαν μεταξύ άλλων αντιμέτωποι για πρώτη φορά με τα προβλήματα που θα συναντήσουν σε ανάλογες καταστάσεις στην πραγματικότητα, αποκομίζοντας πολύτιμη εμπειρία για το νέο της ηλικίας τους. Μέχρι τώρα, μέχρι το τρίτο έτος, έχουν δει όλες τις δραστηριότητες όλων των όπλων και σωμάτων. Έχουν επισκεφτεί τα κέντρα εκπαιδεύσεως όλων των όπλων και σωμάτων πέρυσι. Φέτος εκπαιδεύονται και από τις ειδικές δυνάμεις και από την αεροπορία στρατού και παίρνουν παραστάσεις από όλα τα όπλα και στο λιτόχωρο στη θερινή διαβίωση, και πιστεύω έχουν μια ολοκληρωμένη άποψη για όλα τα όπλα και σώματα. Μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα εκπαιδευτική δραστηριότητα της Σχολής Ευελπίδων ολοκληρώθηκε με απόλυτη επιτυχία, αποδεικνύοντας το υψηλό επίπεδο εκπαιδεύσεως αλλά και το έντονο ενδιαφέρον των σπουδαστών που συμμετείχαν. Ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον αντικείμενο. Έχουμε ξαναμπεί στη θάλασσα, έχουμε κάνει με λέμβους, αλλά σε τέτοια κλίμακα δεν έχουμε ξανακάνει. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Ιδιαίτερα όσοι θέλουν να ακολουθήσουν τέτοιο δρόμο κατά ειδικές δυνάμεις, πιστεύω το βρήκαν πολύ ενδιαφέρον. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι η εκπαίδευση στη σχολή προσφέρει εκτός από υψηλή εκπαιδευτική κατάρτιση ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες εμπειρίες που οι νέοι μπορούν να γνωρίσουν μονάχα μέσα από μια πετυχημένη καριέρα στις τάξεις των ενόπλων δυνάμεων.